θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πρόγραμμα εξομοίωσης LT-Spice για να παράξουμε τις χαρακτηριστικές καμπύλες ενός διπολικού τρανζίστορ, ενός BJT. Οι χαρακτηριστικές καμπύλες είναι οι καμπύλες που μας δείχνουν την εξάρτηση του ρεύματος συλλέκτη ενός διπολικού τρανζίστορ σε σχέση με την τάση στο μεταξύ συλλέκτη και εκπομπού για συγκεκριμένες τιμές του ρεύματος βάσης. Επιλέγουμε από το αρχείο File New Schematic για να δημιουργήσουμε ένα καινούριο σχηματικό και το πρώτο πράγμα που θέλουμε να τοποθετήσουμε στο σχηματικό μας είναι ένα διπολικό τρανζίστορ. Πηγαίνουμε στο Component και ψάχνουμε να βρούμε τα τρανζίστορ. Πληκτρολογούμε για παράδειγμα NPN για να τοποθετήσουμε ένα NPN τρανζίστορ. Επιλέγουμε OK και τοποθετούμε το τρανζίστορ μας. Κάνοντας δεξί κλικ στο σύμβολο του τρανζίστορ μπορούμε να επιλέξουμε από μία λίστα συγκεκριμένα τρανζίστορ. Αν πατήσουμε Pick New Transistor, μας βγάζει μία λίστα με διάφορα δημοφιλή τρανζίστορ. Θα επιλέξουμε για παράδειγμα το BC547 που είναι ένα δημοφιλές γενικής χρήσεως NPN τρανζίστορ. OK, και βλέπουμε το σχήμα του τρανζίστορ πήρε την τιμή BC547C. Το επόμενο πράγμα που θέλουμε να τοποθετήσουμε είναι μία πηγή τάσης. Πηγαίνουμε στις πηγές τάσης, κάνουμε διπλό κλικ ή πατάμε OK και την τοποθετούμε κάπου στο κύκλωμά μας. Το επόμενο πράγμα που θέλουμε είναι να τοποθετήσουμε μία αντίσταση συλλέκτη. Πηγαίνουμε σε αντιστάσεις, την περιστρέφουμε για να είναι πιο όμορφη και την τοποθετούμε. Ενώνουμε την αντίσταση με το συλλέκτη και το άλλο άκρο της με την πηγή τάσης. Κάνοντας δεξί κλικ στην αντίσταση μπορούμε να ορίσουμε την τιμή της, έστω πως θέλουμε να είναι 1 kΩ. Ωραία. Αλλάζουμε και το όνομά της σε RC από το collector για την αντίσταση συλλέκτη και τοποθετούμε και μερικές γιώσεις που είναι απαραίτητες για την λειτουργία του LT-Spice. Τις ενώνουμε και αυτές. Για να λειτουργήσει σωστά το κύκλωμά μας και να παραχθούν οι καμπύλες που θέλουμε, πρέπει η τάση V1, η τάση V, να αλλάζει και με την πάροδο του χρόνου. Για να το κάνουμε αυτό στο LT-Spice, κάνουμε δεξί κλικ στην πηγή τάσης και επιλέγουμε Advanced. Από τις επιλογές που μας βγάζει θα επιλέξουμε την επιλογή Pulse. Στην αρχική τιμή, στη V Initial, θα βάλουμε την τιμή 0. Και σαν V On, δηλαδή εκεί που θέλουμε να φτάσει η τάση μας, θα βάλουμε για παράδειγμα την τιμή των 10V. Δεν θέλουμε καθόλου καθυστέρηση. Θέλουμε ο χρόνος ανύψωσης της τάσης να είναι 1 δευτερόλεπτο για παράδειγμα. Το TAF-All, ο χρόνος δηλαδή που θα πέφτει η τάση μας, το θέλουμε 0. Το TAF-On το θέλουμε 0 αφού δεν θα μείνει συνέχεια αναμένο. Και στην περίοδο βάζουμε πάλι 1 δευτερόλεπτο. Και πατάμε OK. Βλέπουμε ότι πλέον η τάση άλλαξε με την εντολή Pulse και αν επιλέξουμε να κάνουμε εξομοίωση αυτού του κυκλώματος και θέλουμε stop time 1 δευτερόλεπτο και επιλέξουμε να δούμε την τάση που βγάζει πλέον η πηγή τάσης, βλέπουμε ότι αυξάνεται γραμμικά με το χρόνο. Στη διάρκεια ενός δευτερολέπτου έχει αυξηθεί από 0V στα 10. Κλείνουμε πλέον αυτό. Να το δούμε το παράθυρό μας. Τώρα, για να παραχθούν οι καμπύλες, είπαμε ότι χρειαζόμαστε και ένα ρεύμα βάσης που θα παίρνει συγκεκριμένες τιμές. Για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να τοποθετήσουμε στο κύκλωμά μας και μία πηγή ρεύματος. Επιλέγουμε OK, την περιστρέφουμε για να έχει τη σωστή πολικότητα και την τοποθετούμε στην βάση μας. Ωραία, βάζουμε και την απαραίτητη γύρωση. Ωραία. Τώρα, για να αλλάζει η τιμή του ρεύματος, το ρεύματος βάσης, κάνουμε δεξί κλικ και στην τιμή θα βάλουμε αγγείλες και μέσα στις αγγείλες θα γράψουμε την γιώτα σε, για παράδειγμα, που θα είναι μια μεταβλητή που θα αλλάζει το ρεύμα της πηγής ρεύματος. Για να αλλάζει όμως πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και μια συγκεκριμένη εντολή του LT-Spice, την εντολή Step. Επιλέγουμε Spice Directive και θα γράψουμε .step param, που είναι η παράμετρος που θέλουμε να αλλάζουμε, που η παράμετρος που θέλουμε να αλλάζουμε είναι η ΙΣΕ και θέλουμε για παράδειγμα να πάρει τιμές από 2 μικροαμπέρ μέχρι 20 μικροαμπέρ με διαστήματα των 2 μικροαμπέρ.
επιλέγουμε OK και τοποθετούμε κάπου την εντολή step param. Τώρα, αν όλα είναι καλά και εκτελέσουμε την εξομοίωση, θα πρέπει να δούμε πολλές καμπύλες για κάθε ρεύμα βάσης. Για να κάνουμε το κύκλωμα πιο εύκολο, θα πάμε στο Select, στο καλώδιο του Select, θα κάνουμε δεξί κλικ και θα απαιτήσουμε και Label Net. Θα γράψουμε για παράδειγμα CE, που η τάση στο σημείο αυτό είναι η τάση μεταξύ Select και εκπομπού, αφού ο εκπομπός μας είναι γειωμένος. Αν τώρα εκτελέσουμε την εξομοίωση πατώντας το Run και επιλέξουμε να δούμε το ρεύμα στο Select του Transistor, θα δούμε πως έχουμε πολλά ρεύματα, πολλές γραφικές παραστάσεις για το ρεύμα Select σε σχέση με το χρόνο για κάθε ένα ρεύμα βάσης. Το ρεύμα βάσης αλλάζει και αυτό συνεχώς από 2 μικροαμπέρ έως 20 μικροαμπέρ με διάστημα των 2 μικροαμπέρ, δηλαδή 2, 4, 6, 8, 10, 12 και πάει λέγοντας μέχρι τα 20 μικροαμπέρ. Εμείς όμως δεν θέλουμε να βλέπουμε το ρεύμα Select σε σχέση με το χρόνο, αλλά θέλουμε να βλέπουμε το ρεύμα Select σε σχέση με την τάση V σε ε. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο θα πάμε στον άξονα των Χ, που είναι ο άξονας του χρόνου, και θα κάνουμε πάνω του αριστερό κλικ. Μας ανοίγει ένα παράθυρο και βλέπουμε ότι στο Quantity Plotted είναι ο Time, που είναι ο χρόνος. Εμείς δεν θέλουμε όμως το χρόνο, αλλά θέλουμε την τάση μεταξύ του Select και του εκπομπού, την τάση V σε ε. Θα επιλέξουμε για αυτό το λόγο V, παρένθεση, CE, που είναι το label που τοποθετήσαμε, και πατάμε OK. Και βλέπουμε ότι το παράθυρο με τις καμπύλες άλλαξε και είναι ακριβώς όπως είναι οι χαρακτηριστικές καμπύλες ενός διπολικού τραντζίστορ. Μπορούμε να το κάνουμε πιο όμορφο, επιλέγοντας πάλι, κάνοντας κλικ πάλι στον άξονα των Χ και στην τιμή left να βάλουμε την τιμή 0, έτσι ώστε οι καμπύλοι μας να ξεκινάνε από το 0. Με αυτόν τον απλό τρόπο λοιπόν μπορούμε να παράξουμε τις χαρακτηριστικές καμπύλες ενός διπολικού τραντζίστορ. Αν τώρα το τραντζίστορ μας δεν ήταν τύπου NPN αλλά ήταν τύπου PNP, θα χρησιμοποιούσαμε ακριβώς το ίδιο κύκλωμα. Αν για παράδειγμα αφαιρέσουμε το NPN τραντζίστορ και τοποθετήσουμε ένα τραντζίστορ PNP. OK. Το πρέπει αρχικά να το περιστρέψουμε ώστε να είναι σωστά πολλωμένο. Και πότε είναι σωστά πολλωμένο ένα διπολικό τραντζίστορ? Όταν η δίωδος βάσης εκπομπού είναι ορθά πολλωμένη και η δίωδος βάσης Select ανάστροφα πολλωμένη. Για να ισχύει αυτό πρέπει να αλλάξουμε και την πολικότητα της πηγής ρεύματος που οδηγεί την βάση. Άρα την περιστρέφουμε και αυτή και την επανατοποθετούμε. Μπορούμε να διαλέξουμε και ένα μοντέλο για το τραντζίστορ μας. Θα διαλέξουμε για παράδειγμα το συμπληρωματικό του προηγούμενου που είναι το BC557C. Και τώρα, αν αν εκτελέσουμε την εντολή Run, θα δούμε ότι παράγονται πάλι οι χαρακτηριστικές καμπύλες του τραντζίστορ, το ρεύμα Select δηλαδή, σε σχέση με την τάση V σε ε.